Οι μεταβολές του περιβάλλοντος αποτελούν ερεθίσματα τα οποία επιδρούν στο δυναμικό ηρεμίας. Όταν ένας νευρώνας δεχτεί σε κάποιο σημείο της μεμβράνης ερέθισμα, τότε μέσα από τα κανάλια νατρίου τα οποία διαθέτει εισέρχονται μαζικά στο εσωτερικό του κυττάρου ιόντα νατρίου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το εσωτερικό της μεμβράνης να φορτίζεται θετικά σε σχέση με το εξωτερικό της και η διαφορά δυναμικού να φτάνει στην τιμή περίπου των συν 50 mV. Στη συνέχεια, μέσα από αντίστοιχα κανάλια ιόντων καλίου εξέρχονται μαζικά προς τα έξω ιόντα καλίου και το δυναμικό ηρεμίας των μείον 70 mV αποκαθίσταται και πάλι. Παρακολουθήστε αυτές τις μεταβολές στην προσομοίωση που έχετε μπροστά σας. Έχουμε δυναμικό ηρεμίας, ερέθισμα, εισβολή ιόντων νατρίου, αύξηση του δυναμικού, έξοδος των ιόντων καλίου και αποκατάσταση του δυναμικού ηρεμίας. Άλλη μια φορά. Εισβολή ιόντων νατρίου, έξοδος ιόντων καλίου, αποκατάσταση δυναμικού ισορροπίας.